Χαίρετε κυρίες και κύριοι, είναι η φωνή των εθελοντών. Με τον Δημήτρη Καναβό. Στο μικρόφωνο Γρηγόρης Βεριώτης. Εδώ πάντοτε στο πλευρό των εθελοντών μας. Μια εκπομπή που συνεχίζεται εδώ και 3 χρόνια. Και που την οργανώνει η Hellenic Media Group. Και ο Δημήτρης Καναβός. Μια εκπομπή που την ξεκινήσαμε εδώ και 3 χρόνια από το ράδιο Στριμώνικα και συνεχίζει βέβαια και εδώ στο Social Digital World. Σήμερα στην παρέα μας έχουμε τον Ανδρέα Κουντουρά, που είναι υπεύθυνος επικοινωνίας μιας πλατφόρμας εθελοντισμού, η οποία είναι πάρα πολύ χρήσιμη και θα μάθουμε σήμερα για αυτή την ηλεκτρονική πλατφόρμα. Μια πλατφόρμα ψηφιακή που δημιουργήθηκε με στόχο την οργάνωση, ψηφιοποίηση και προώθηση της εθελοντικής δραστηριότητας σε ατομικό και εταιρικό επίπεδο. Σήμερα λοιπόν θα μιλήσουμε έτσι και για το στόχο βέβαια της πλατφόρμας και για τα προβλήματα του εθελοντισμού, τα οποία έχουν εντοπίσει οι δημιουργοί. Θα μιλήσουμε για τις λύσεις σε αυτά τα προβλήματα, μέσω βέβαια πάντοτε της πλατφόρμας. Θα μιλήσουμε για τις παροχές και τους στόχους. Λοιπόν, να σας καλησπερίσω και τους δύο και πρώτα στο συμπαρουσιαστή μου εδώ πέρα, τον Δημήτρη. Δημήτρη, έλα να πούμε μια καλησπέρα μαζί στον καλεσμένο μας τον Ανδρέα Κουντουρά. Δημήτρη. Καλησπέρα και από μένα. Καλησπέρα Ανδρέα, καλώς ήρθες στην παρέα μας. Καλησπέρα Ανδρέα. Καλησπέρα, ευχαριστώ για την φιλοξενία Δημήτρη και Γρηγόρη. Και είμαστε εδώ για να πούμε για την πλατφόρμα τι, πώς και γιατί, πώς ξεκίνησε. Γιατί όλο αυτό φανταστόταν πολύ ονειρικό και εν τέλει έχει πάρει σιγά σιγά σάρκα και οστά. Βέβαια και θα πάρει σάρκα και οστά, γιατί είναι πολύ χρήσιμη. Λίγο εγώ έτσι που έριξα μία ματιά βλέπω ότι θα πάει μπροστά. Εντάξει, είναι λογικό και είναι οι εποχές αυτές, ξέρεις Ανδρέα, οι οποίες απαιτούν καλή οργάνωση, έτσι, των πολιτών και βέβαια ενημέρωση, έτσι. Και βλέπεις ότι ένα από τα βασικά προβλήματα που εντοπίσατε κι εσείς είναι η έλλειψη έγκυρης ενημέρωσης για εθελοντικές δράσεις. Και βέβαια όλα αυτά εδώ πέρα που λέτε εδώ, η δυσκολία έβρεσης κατάλληλων ευκαιριών εθελοντισμού, καθώς και η έλλειψη αναγνώρισης της συνεισφοράς του. Είναι πολλά τα προβλήματα γενικότερα, αυτά είναι τα πιο βασικά που έχουμε καταγράψει. Σε όλη τη διαδικασία βοήθησε και ο κορονοϊός, το ότι παγώσανε οι εθελοντικές δράσεις, το ότι βγήκε το Gov,
μας έκανε να σκεφτούμε πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει καλύτερα, πιο αποδοτικά, ώστε να αυξάνεται ο εθελοντισμός, οι συμμετοχές οι εθελοντικές και όχι να είναι παγωμένες ή να μειώνονται. Κάτι που προσωπικά εγώ το βλέπω. Βέβαια η καινούργια γενιά έρχεται με άλλες διαθέσεις, αλλά μέχρι να μεγαλώσουν και να έχουν τις συνήθειές τους πρέπει να τους καθοδηγήσουμε. Να σε ρωτήσω, Ανδρέα, πώς έτσι ξεκινήσατε την έρευνα και ποιο ήταν το σκεπτικό της μεθοδολογίας αυτής εδώ πέρα της έρευνας που κάνατε, για να δείτε, να διαπιστώσετε ότι, κοίταξε να δεις, αυτές τις βασικές, ας τις πούμε, ανάγκες που υπάρχουν, ότι δεν υπάρχει καλή ενημέρωση, έτσι, και τα λοιπά. Αυτά εδώ πέρα, ας πούμε, που μετά αρχίζετε και εντοπίζετε σιγά σιγά. Κάνε μας έτσι μια περιγραφή, αν θυμάσαι, ας πούμε, του ιστορικού. Πώς ξεκινήσατε, αν ήσασταν παρέα, πώς έγινε? Το ιστορικό ξεκινάει από την προσωπική μου καθημερινότητα, στην οποία εγώ από Ξάνθη ήρθα στην Αθήνα, ήμουνα στο ΤΕΦΑ, έτυχε και πήγα σε μια ομάδα εθελοντών, σε μια ομάδα ναυαγοσωστών που έκανε και εθελοντικές δράσεις. Πηγαίναμε δηλαδή σε αγώνες και βοηθούσαμε να υποπτεύουμε τους αθλητές, οπότε κάπως έτσι είχε μπει ο εθελοντισμός. Κάπως έτσι μπόρεσα και αναγνώρισα κάποια προβλήματα μέσα από την συμμετοχή μου σαν εθελοντής, γιατί εγώ ήθελα να ξεφύγω και από την ομάδα, να πάω να συμμετάσχω αλλού, να κοιτάξω, να κάνω, να ράνω. Αλλά η έρευνα ήταν πολύ δύσκολη. Με τα χρόνια σε αυτή την ομάδα είχα πάρει πιο ηγετικό ρόλο, οπότε καλούμουν εγώ ίδιος να βρω εθελοντές ώστε να καλύψουμε μία δράση. Οπότε έχοντας ένα ιστορικό και σαν εθελοντής αλλά και σαν αρχηγός εθελοντικής ομάδας, παρατήρησα και από τις δύο μεριές ότι από τη μία υπάρχει δυσκολία του εθελοντή να ψάξει μια εθελοντική ομάδα που να είναι στη θεματική του, να είναι στο χρονοδιάγραμμά του, να έχει ηλικιακές ομάδες που να μπορεί να κοινωνικοποιηθεί πιο εύκολα, και από την άλλη εθελοντικές ομάδες που είτε παίρνανε τηλέφωνα, είτε βάζανε χορηγούμενα σε social media, είτε emails. Ήταν πολύ δύσκολη όλη η διαδικασία, και εφόσον βρουν και τον εθελοντή, μετά πώς τον κρατάνε? Υπάρχει μεγάλη πιθανότητα να έρθει μια φορά κάποιος και λόγω του οργανωτικού χάους, του ανοργάνωτου χάους δηλαδή, αποθαρρυνότανε και δεν συμμετείχε μετά όχι μόνο σε δράσεις της ομάδας, αλλά και σε δράσεις γενικά. Οπότε είναι μια προσωπική ανασκόπηση και σιγά σιγά έτσι μπήκε το λιθαράκι, έτσι έγινε η ιδέα, και αφού βγήκε η ιδέα κάναμε μια έρευνα στο γενικό πληθυσμό, στην οποία μας επιβεβαίωσε ότι είναι χρήσιμο να υπάρχει μια τέτοια πλατφόρμα. Έτσι. Να πάρουμε έτσι μία σειρά τα πράγματα, εφόσον ξεκινάει από, θα λέγαμε, από εσένα, έτσι. Ναι. Πρώτα απ' όλα, επειδή γίνεται λόγος τώρα αυτές τις πέρα της μέρες και εδώ στο ραδιόφωνο, πόσο σημαντικό είναι οι πολίτες να είναι ενεργοί και να είναι ευαισθητοποιημένοι σε σχέση με την κοινωνική συνοχή και τις ανάγκες, να πούμε, που υπάρχουν στην κοινωνία μας. Θέλω να σου πω καταρχήν προσωπικά, έτσι, ένα μεγάλο μπράβο, γιατί πρώτον δεν κάθεσαι στον καναπέ, δεν κάθεσαι αμέτωχος δηλαδή κοινωνικά, έτσι. Αυτό είναι η βάση και από εκεί ξεκινάνε όλα. Να λοιπόν που ένας πολίτης όπως είναι ο Ανδρέας Κουντουράς σκέφτεται ότι εδώ έχουμε ζητήματα. Πώς μπορώ εγώ να βάλω ένα λιθαράκι έτσι ώστε να μπορέσει να βρεθεί έστω εν μέρη μία λύση για να μπορέσουμε να ευαισθητοποιήσουμε τον πολίτη να κάνει εθελοντισμό και βέβαια σιγά σιγά να το εξειδικεύσουμε αυτό εδώ πέρα το πράγμα και να αρχίσουμε να μπαίνουμε και στα πιο έτσι ειδικά θέματα, ας πούμε, μέχρι και ίσως ο εθελοντής
να έχει ας πούμε και κάποια κίνητρα επιπλέον για να υπάρχει και μία, ας το πούμε έτσι, και μια άλλου τύπου ικανοποίηση, ας πούμε, αυτό μιας ανταποδοτικότητας. Λοιπόν, το πρώτο... Έχει εξελιχθεί τόσο πολύ η κοινωνία που δυστυχώς θα πρέπει να δίνονται αυτά τα κίνητρα. Έτσι. Δεν είναι ότι οι παλιοί δεν θα συμφωνούσαν με αυτά τα κίνητρα. Δηλαδή προσωπικά εγώ δεν μπορώ να είμαι full στο ότι πρέπει να δίνονται κίνητρα. Καλά. Αλλά δίνονται κάποια συγκεκριμένα κίνητρα τα οποία μπορούν να βοηθήσουν, να επιστρέψουν δηλαδή βοήθεια στην κοινωνία και στο περιβάλλον. Ναι, βέβαια υπάρχουν σε χώρες, ας πούμε, σε κάποιες άλλες χώρες, όταν κάνεις εθελοντισμό υπάρχει και μια αποζημίωση, έτσι, η οποία αποζημίωση, να φανταστείς ότι φτάνει μέχρι και το ελάχιστο μηνιάτικο που παίρνει, ας πούμε, εδώ πέρα στην Ελλάδα, δηλαδή ένας εργαζόμενος, έτσι. Υπάρχουν και χώρες οι οποίες το κάνουν αυτό. Βέβαια εκεί πέρα το μηνιάτικο, ας το πούμε, ή το μεροκάματο του πολίτη είναι διπλάσιο και τριπλάσιο, αλλά εν πάση περιπτώσει θέλω να πω. Είναι μια στρατηγική η οποία ουσιαστικά είναι για μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Δηλαδή σκέψου να έχεις 100 πολίτες οι οποίοι κάθονται στον καναπέ και 100 πολίτες που είναι ενεργά εθελοντικά, κοινωνικά, περιβαλλοντικά, οπουδήποτε. Ποιος θα σου έχει το λιγότερο κόστος και ποιος θα σου αποδώσει το παραπάνω. Κοίταξε, χωρίς να μπαίνουμε στη λογική ότι πρέπει να γίνεται αυτό. Δηλαδή συμπληρωματικά, εφόσον θέλουν, δεν το λέμε. Κοίταξε να δεις, στην τετραήμερη εργασία που λέγαμε, έχουμε κάνει ολόκληρα θέματα εδώ πέρα για αυτά τα ζητήματα. Λοιπόν, όταν έχεις δηλαδή 3 μέρες στη διάθεσή σου για να τις αξιοποιήσεις για την οικογένειά σου, για τέλος πάντων για προσωπικές σου, ας πούμε, ξέρω εγώ, για ξεκούραση κλπ. Μέσα σε αυτό εδώ πέρα το τριήμερο υπάρχει και όχι υποχρέωση, αλλά ένα, ας το πούμε, κίνητρο, σου δίνουν και ένα κίνητρο να κάνεις και εθελοντισμό έστω μία φορά την εβδομάδα. Εντάξει, θα είναι Παρασκευή, θα είναι Κυριακή, θα είναι Σάββατο κλπ. Όπως λες, έχει προχωρήσει πολύ το πράγμα. Απλώς στην Ελλάδα ακόμη είμαστε στη φάση να έχουμε και εξαήμερη εργασία, έτσι. Αφού δεν δουλεύουμε 7 στα 7, καλά να είμαστε. Μπράβο. Λοιπόν, ναι, αλλά οι καιροί είναι πάρα πολύ περίεργοι, έτσι. Και χρειάζεται αυτή εδώ πέρα η λεγόμενη συμμετοχικότητα του πολίτη, και εκτός από αυτό αλλάζουν και τα δεδομένα, γιατί και ο εργοδότης ακόμη τον εργαζόμενο, βέβαια σε μεγάλες εταιρείες αυτά γίνονται και στο εξωτερικό περισσότερο, ο εργοδότης κάνει αμάν να έρθει τη Δευτέρα ο εργαζόμενος και να μπορεί να αποδώσει το 120%. Έτσι, να είναι δηλαδή ξεκούραστος και η εργασία του να είναι ευχάριστη, προκειμένου, ας πούμε, να δώσει αυτό το κάτι παραπάνω που θα αναπληρώσει την Παρασκευή και ίσως ακόμα και το Σάββατο, έτσι. Δηλαδή σε 4 μέρες μπορεί να κάνει εργασία, ας πούμε, ξέρω εγώ, για 6 μέρες. Βέβαια ψηλά γράμματα θα μου πεις, αλλά ήδη έχουν γίνει έρευνες και μελέτες και έχει φανεί ότι τελικά συμβαίνει, έτσι. Δηλαδή οι εργαζόμενοι ήταν πολύ πιο ξεκούραστοι και πολύ πιο ορεξάτοι και πιο αποδοτικοί. Εδώ όμως είμαστε ακόμη σε αυτή εδώ πέρα τη φάση ότι χρειάζονται αυτές εδώ πέρα οι πλατφόρμες, όπως είναι η δική σας, η ψηφιακή αυτή πλατφόρμα, ώστε να ευαισθητοποιήσουμε τον ήδη κουρασμένο εργαζόμενο να κάνει την υπέρβαση, γιατί είναι ανάγκη πλέον, ας πούμε, να κάνουμε εθελοντισμό. Είναι ψυχοθεραπεία για κάποιους. Ναι, και ψυχοθεραπεία βέβαια και παρεούλα, έτσι, γιατί αποκτάς και παρέες. Αυτά τα πάντα, όλα μαζί. Δηλαδή εμείς το έχουμε ότι χτίζει χαρακτήρες. Έτσι. Πες μου τώρα αυτά που εντοπίσατε, εκτός από αυτά τα βασικά, ας πούμε,
είχατε στην έρευνά σας εντοπίσει και κάτι που θα ήθελες να το πεις? Το 90% δεν ήξερε πού να βρει την πληροφορία. Δηλαδή μιλήσαμε με 666 ανθρώπους γενικού πληθυσμού μέσα σε ένα μήνα και μέσα σε όλες τις ερωτήσεις το 50% νιώθανε εθελοντές. Τους ρωτήσαμε αν νιώθουν, όχι αν είναι, γιατί μπορεί να θέλανε να είναι, αλλά να μην μπορούν οι συνθήκες. Μπορεί να μην έχουν το χρόνο να ψάξουν την πληροφορία πέρα από το να πάνε. Το 90% δεν ήξερε πού να βρει την πληροφορία και το 80% ένιωθε την ανάγκη ότι θα έπρεπε να υπάρχει μια πλατφόρμα εθελοντισμού. Τώρα έρευνα στις ΜΚΟ δεν έχουμε δημιουργήσει. Είμαστε σε μια φάση χαρτογράφησης ώστε να επιβεβαιώσουμε αυτά τα προβλήματα, αν και τα ξέρουμε, ώστε να μπορέσουμε να κάνουμε τροποποιήσεις στις υπηρεσίες μας. Δηλαδή κάθε ομάδα έχει μια διαφορετική ανάγκη. Εσύ, ας πούμε, Δημήτρη ή Γρηγόρη, άμα θέλετε να κάνετε μια εθελοντική ομάδα, θα μου δώσει ένας από τους δύο τα στοιχεία του και θα κάνει δωρεάν μια ομάδα και θα έχει τη δυνατότητα να δημοσιεύει εθελοντικές δράσεις και μπορεί οι απλοί πολίτες να το βλέπουν και να συμμετάσχουν. Μπορεί μια άλλη ομάδα, η οποία να έχει μια νομική μορφή, να έχει κάποιες άλλες ανάγκες σε εθελοντικές θέσεις. Δηλαδή, να είναι γιατρός, να είναι κτηνίατρος, να τα πάει καλά με τα παιδιά. Υπάρχουν δηλαδή και ομάδες εθελοντών οι οποίοι είναι εξειδικευμένοι. Οπότε εμείς τους εθελοντές τους χωρίζουμε σε απλούς, σε επιβεβαιωμένους, για να μπορούμε να τους δημιουργούμε ομάδες, για να ξέρουμε ποιος είναι και τι κάνει, και οι εκπαιδευμένοι. Οπότε είμαστε σε μια φάση που ερευνάμε λίγο το τι θέλουν οι ΜΚΟ, πώς το θέλουν, για να μπορέσουμε να μεγιστοποιήσουμε την απόδοση, την διάθεσή τους να συνεργαστούν μαζί μας, αλλά και γενικότερα να ανέβει ο εθελοντισμός πιο ψηλά. Αντρέα, κάνε μια περιγραφή της πλατφόρμας. Λοιπόν, είναι μια ιστοσελίδα η οποία θα βγει και σε εφαρμογή, η οποία κάνει ο εθελοντής Παύλα χρήστης εγγραφή, δηλώνει τα ενδιαφέροντά του, την τοποθεσία του και κάποια άλλα δημογραφικά όπως ηλικία, φύλο κτλ. Και βάσει της προτίμησης που έχει, του φιλτράρεται οι εθελοντικές δράσεις που δημοσιεύονται μέσα από την πλατφόρμα, πατάει σε μία δράση, διαβάζει όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται να έχει, περιγραφή, χρονοδιάγραμμα, θέση, ώρες, και μπορεί να προσθέσει, μπορεί να πατήσει είτε συμμετοχή, ώστε να ξέρουμε αν θα έρθει, και να δηλώσει ότι να προσθεθεί στα αγαπημένα, ώστε να του κάνει μια υπενθύμηση μία μέρα πριν. Από την άλλη, οι ΜΚΟ έρχονται σε επικοινωνία μαζί μας, κάνουν μια εγγραφή, έχουν ένα διαχειριστικό, το οποίο τι σημαίνει, ότι μπορούν να δημοσιεύουν τις εθελοντικές τους δράσεις μέσα από την πλατφόρμα, ώστε να μεγιστοποιήσουν τους εθελοντές τους. Μιλάμε για εθελοντικές δράσεις, οι οποίες είναι για λίγες ώρες μέχρι 3-4 μέρες, όπως είναι φεστιβάλ ή εκθέσεις κτλ. Δεν μπαίνουμε στη λογική της εθελοεργασίας, τύπου πρακτική. Μπαίνουμε σε μια λογική ότι άμα κάποιος θέλει να συμμετάσχει, μπορεί να το κάνει μέχρι 4 μέρες, αλλά μπορεί να κάνει και λίγες ώρες, σε εξαιρετικές περιπτώσεις. Οπότε μιλάμε αποκλειστικά για εθελοντική δραστηριότητα, γιατί υπάρχει και ο εθελοτουρισμός, υπάρχει και η εθελοεργασία. Οπότε ουσιαστικά κάνει match τον εθελοντή με την εθελοντική δράση. Και από εκεί μετά ψηφιοποιείται όλη η διαδικασία στην πιστοποίηση, προστατεύονται τα δεδομένα του χρήστη παύλα εθελοντή από τη ΜΚΟ, να μην τον παίρνει τηλέφωνο και του λέει «Ξέρεις τι, δεν έχω εθελοντές, έλα βοήθησε με, έχω ανάγκη», και ο άλλος να νιώθει ενοχικές τύψεις και να έχει μια δυσάρεστη εμπειρία στον εθελοντισμό και να αποθαρρύνεται και να φεύγει τελείως. Οπότε προσπαθούμε να καταλάβουμε και τις δύο ομάδες και να ορίσουμε ένα πλαίσιο, το οποίο το έχουμε ορίσει κατά πλειοψηφία, ώστε να μην καταπατάει ο ένας τον άλλον και να μπορούμε να πηγαίνουμε όλοι αρμονικά και να τσουλάει αυτό ευχάριστα. Ναι, να ρωτήσω τώρα. Αυτό εδώ πέρα δηλαδή ουσιαστικά δίνεις πληροφόρηση που θα μπορούσε αυτός που έρχεται σε επαφή μαζί σου
με βάση αυτά που μπορεί να κάνει, ας πούμε, έτσι, σε ποια ομάδα μπορεί να μπει, ή βλέπει τις ομάδες και μπορεί, ας πούμε, να έρθει σε επαφή μαζί του και να πει, ας πούμε, ξέρω εγώ, ότι εγώ είμαι, ξέρω εγώ, υδραυλικός, για παράδειγμα. Λέμε τώρα, έτσι, χρειάζεται κάποιον εκεί πέρα υδραυλικό, ας πούμε, αν χρειάζεται για τα γραφεία σας, ας πούμε, ή ξέρω εγώ τώρα. Για αυτές τις εξαιρετικές περιπτώσεις, ναι, το έχουμε σκεφτεί, ώστε θα δημιουργήσουμε κάποιους τίτλους εργασίας, οι οποίοι μπορεί όταν συμμετάσχουν να φαίνεται ότι κάνει και αυτή τη δουλειά. Τώρα για γραφεία δεν ξέρω, αλλά για πυρόπληκτα σπίτια, για περιπτώσεις που θέλουν να βοηθήσουν επαγγελματίες άτομα, μπορούμε να πάρουμε πρωτοβουλία και να πούμε ότι χρειαζόμαστε για το σπίτι βοήθεια και να το δημοσιεύσουμε και να γίνει διασύνδεση. Μισό λεπτάκι λίγο για να καταλάβω. Εγώ τώρα, ας πούμε, είμαι σε μια φάση που θέλω να προσφέρω κάτι, ας πούμε, τέλος πάντων. Θέλω κάπου να ενταχθώ σε μια ομάδα. Εντάξει, κάθομαι, ψάχνουμε, ας πούμε, τι έχει εκεί πέρα κοντά στη γειτονιά μου, κάτι, ρε παιδί μου, έτσι, και στην πόλη μου. Και βλέπω, ξέρω εγώ, έχει αυτές εδώ πέρα τις εθελοντικές ομάδες, ας πούμε. Και παίρνω τηλέφωνο και λέω, παιδιά, να έρθω εκεί πέρα, ας πούμε, ξέρω εγώ, να προσφέρω κι εγώ ό,τι μπορώ. Αυτό είναι κάτι που μπορεί να το κάνει ο καθένας, έτσι δεν είναι? Η λογική είναι να αποφεύγονται τα τηλέφωνα για να προστατεύονται τα δεδομένα του τηλεφώνου σου, ας πούμε. Γιατί αυτό μπορεί να το εκμεταλλευτεί κάποιος και να σε παίρνει συνέχεια με τα τηλέφωνο. Ναι. Οπότε εμείς θέλουμε να μπούμε σε μια λογική ότι δεν χρειάζεται να μιλήσουμε με κάποιον. Παρέχονται όλες οι πληροφορίες εξειδικευμένα για όλους. Δηλαδή, είσαι υδραυλικός, μπορεί να κάνεις φίλτρα σαν υδραυλικός, λέω εγώ τώρα, ότι θες να βοηθήσεις σαν υδραυλικός και να σου βγάλει θέσεις οι οποίες μπορεί να πας να βοηθήσεις. Θέσεις δηλαδή δράσεις. Ναι. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει κάποια δράση. Αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια φάση χαρτογράφησης. Τι σημαίνει αυτό? Σημειώνουμε όλες τις εθελοντικές ομάδες, ΜΚΟ, ΑΜΚΕ, σύλλογοι, σωματεία, ομάδες χωρίς νομική μορφή, οτιδήποτε, και μετά μπαίνουμε στη λογική ότι τους καλούμε, τους κάνουμε μια πρόσκληση σε πρώτη φάση για να μπορέσουμε να υπάρχει μια συνεργασία, και επειδή έχουμε την πιλωτική μας χρήση και δεν έχουμε κόσμο και θέλουμε περιεχόμενο, δηλαδή θέλουμε να έχουμε ΜΚΟ, θέλουμε να έχουμε δράσεις, για να μπορέσουμε να το επικοινωνήσουμε στους χρήστες, εθελοντές. Ναι, δηλαδή τους ρωτάς, ας πούμε, ξέρω εγώ, τι ανάγκες έχετε και σου λένε, ας πούμε, έχουμε αυτές εδώ πέρα τις ανάγκες. Έχουμε συμφωνήσει περίπου με 30 οργανώσεις, είμαστε σε φάση χαρτογράφησης που έχουμε χαρτογραφήσει 50. Θέλουμε να ασχοληθούμε και με τους δήμους. Είδε ο Δήμος της Θεσσαλονίκης που κάτι πάει να κάνει. Βέβαια, μια φορά το μήνα, να μην τη βάλουμε παραπάνω ώστε να τη βγάζουν και τζάμπα με τους εθελοντές. Δηλαδή, μπαίνουμε σε μια λογική ότι θέλουμε να βάλουμε τους κανόνες να μην γίνεται κατάχρηση και να μην παίρνουμε πολλά τηλέφωνα. Γιατί ο καθένας από κάθε ομάδα μπορεί να έχει 1000 τηλεφωνήματα. Ναι. Η εργασία η δική σας, ας πούμε, είναι ότι κάνεις όπως λες, μια χαρτογράφηση, βλέπεις, ας πούμε, ξέρω εγώ, τις εθελοντικές ομάδες οι οποίες θέλουν να μπουν μέσα στην πλατφόρμα και σου δίνουν κάποια δεδομένα, ανάγκες, ξέρω εγώ κλπ. Οπότε ο επισκέπτης, ας πούμε, που μπαίνει μέσα στην πλατφόρμα, εφόσον μπορεί δηλαδή από εκεί να εντοπίσει ανάλογα με τις δυνατότητές του την κατάλληλη ομάδα για να πάει και να ενταχθεί, προφανώς. Σωστά. Και εμείς προσπαθούμε να δώσουμε κάποια κίνητρα σε όλες τις ομάδες. Στους εθελοντές προσπαθούμε, ας πούμε, να τον ορίσουμε όποιος πάει και συμμετάσχει κάπου, π.χ. για 3 μήνες να μπορεί να έχει πρόσβαση σε εκπτώσεις βιώσιμων προϊόντων και υπηρεσιών. Οι βιώσιμα προϊόντα και υπηρεσίες είναι κάτι που επιστρέφεται στο περιβάλλον, στην κοινωνία ή συμβάλλει σε μια αποκατάσταση. Οπότε αυτό είναι το κίνητρο που προσπαθούν να δώσουμε αυτή τη στιγμή στους εθελοντές. Για τις ΜΚΟ ουσιαστικά θα υπάρχει ένας αυτοματοποιισμός δεδομένων απολογισμού που το χρειάζονται για να τα καταθέτουν σε Ευρωπαϊκή Ένωση για χορηγίες, για επιχορηγήσεις, να τα καταθέτουν στο κράτος κτλ.
Και επίσης δουλεύουμε και με τις εταιρείες. Δηλαδή αυτό που έλεγες εσύ για την τετραήμερη εργασία, κάπως έτσι το σκεφτόμαστε, αλλά πιο δειλά και με έναν διαφορετικό τρόπο. Ναι, πολύ ωραία. Τώρα, να σου κάνω μια ερώτηση έτσι, κρίσεως, έτσι. Ξέρεις πολύ καλά ότι οι εθελοντικές οργανώσεις πολλές φορές είναι απέναντι στην εκάστοτε κυβέρνηση, ας το πούμε. Έτσι. Διότι, σου πω ένα παράδειγμα, ας πούμε, με τα ζωάκια, τα αδέσποτα, έτσι, που έχουμε σοβαρότατο πρόβλημα, και βλέπεις ότι οι δήμοι δεν κάνουν, ας πούμε, αυτό εδώ πέρα που πρέπει να κάνουν, γιατί και αυτοί έχουν, ας πούμε, ξέρω εγώ, τα δικά τους προβλήματα κλπ. Οργανώνονται οι πολίτες, ωραία, και βλέπεις ότι υπάρχει από εκεί και πέρα μια διαμαρτυρία έντονη κιόλας, ότι εμείς θα καθίσουμε και θα οργανωθούμε ως πολίτες στη γειτονιά μας για να ταΐζουμε τα ζωάκια, να τα στηρώνουμε, να τα παρέχουμε φαρμακευτική υπερίθαλψη κλπ. Ωραία. Αλλά βλέπεις ότι κάποια στιγμή και ο ίδιος ο κόσμος, ας πούμε, κουράζεται από αυτό. Δηλαδή χρειάζεται να έχεις χρήματα, συνέχεια να δίνεις χρήμα. Έτσι. Και είναι μια άτυπη μορφή εθελοντισμού στις γειτονιές, οι οποίες έχουν παίξει σημαντικό ρόλο για να σωθούν πάρα πολλά αδέσποτα. Λοιπόν, σκεφτήκατε να ομαδοποιείτε κιόλας αυτές τις προσπάθειες των πολιτών και να τις προωθείτε κιόλας, να προωθήσετε δηλαδή και ακόμη και τη διαμαρτυρία τους, έτσι? Εμείς είμαστε εταιρεία. Δεν ξέρω αν αυτή τη στιγμή δεν μπορώ να πάρω θέση για αν μπορούμε να διαμαρτυρηθούμε για τους εθελοντές. Σίγουρα δεν συμφωνούμε με πολλές κρατικές ενέργειες ή παραλήψεις, αλλά εμείς μπαίνουμε σε μια λογική ώστε να συλλέγουμε δεδομένα, να μπορούμε να μετράμε το πρόβλημα και μέσα από τη μέτρηση αυτή να μπορούμε να σχεδιάζουμε προγράμματα. Κάτι που έχουμε σχεδιάσει, το οποίο δεν είναι έτοιμο, θέλει πολλή δουλειά ακόμα, είναι να μπορούμε να υιοθετούμε άστεγους. Δηλαδή, να υπάρχει δυνατότητα να υπάρχει ένα ανώνυμο προφίλ ενός άστεγου και να υπάρχουν 5 θέσεις. Αυτές οι 5 θέσεις, για να μπεις, πληρώνεις 5 ευρώ το μήνα. Η πλατφόρμα δεν παίρνει κάτι από αυτό, το κάνει καθαρά για να βοηθήσει, για να μπορέσει να τους μαζέψει όλους και να βοηθήσουν σε όλη αυτή τη διαδικασία. Είναι και μέρος της εταιρικής κοινωνικής ευθύνης. Προσπαθούμε κάπως να παίρνουμε τα trends της εποχής και να τα υιοθετούμε σε προγράμματα εθελοντικά. Δεν θέλουμε να μπαίνουμε στη διαδικασία να ζητάμε λεφτά, donations κτλ. Όχι. Εμείς θέλουμε να μπούμε στη λογική ότι εφόσον μας κόβει και έχουμε χέρια ή έχουμε έναν υπολογιστή και μπορούμε να βοηθήσουμε είτε από κοντά είτε από μακριά, να αφιερώσουμε το χρόνο μας. Ναι. Αλλά επειδή το είπες τώρα για τα δέσποτα και είπες για δωρεές, έδωσα απλά ένα παράδειγμα το πώς θα μπορούσε κάπως να βοηθήσουμε εμείς, γιατί θα έχουμε τη δυναμική να ενώσουμε κόσμο. Υπάρχει πρόθεση, αλλά ακόμα είναι πάρα πολύ νωρίς για να μπούμε σε τέτοιες λογικές. Ναι, πρέπει όμως καλά είναι, ας πούμε, να τις λαμβάνετε υπόψη σας, γιατί αυτό εδώ πέρα το θέμα εμείς το αντιμετωπίζουμε σαν ραδιόφωνο, έτσι. Δηλαδή θέλουμε να βοηθήσουμε, αλλά βλέπεις ότι υπάρχει από εκεί και πέρα, μπαίνεις δηλαδή στα βαθιά και αρχίζεις και βλέπεις ποια είναι η πραγματικότητα, Ανδρέα. Η πραγματικότητα είναι πολύ άσχημη. Είναι πολύ άσχημη. Μπράβο. Θα πάθεις κατάθλιψη. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, το γνωρίζεις και ήθελα να ακουστεί αυτό ότι το γνωρίζεις. Εντάξει. Απλώς εσύ είσαι ουσιαστικά μία τράπεζα, ας το πούμε, και ιδεών, βάζω το και μπροστά, έτσι, όπου να μπορούμε σαν πολίτες, ας πούμε, να συνομιλούμε μεταξύ μας, να ευαισθητοποιούμαστε και να συνεργαζόμαστε κιόλας. Εμείς θέλουμε να γίνουμε ένα ποιοτικό κοινωνικό μέσο, δηλαδή πώς έχουμε το Instagram, το Facebook, το LinkedIn. Το LinkedIn, ας πούμε, για τις δουλειές, το Instagram, ας πούμε, είναι
για φλερτ και το Facebook είναι για να γνωρίζεις φίλους της πολυκατοικίας σου ή της γειτονιάς σου, η πλατφόρμα και η εφαρμογή της iVolunteer είναι για να μπορείς να γνωρίζεις ευαισθητοποιημένους πολίτες που θα μπορούσατε να έχετε κοινά σε κάποιες θεματικές. Ναι, ναι. Καλά, εντάξει, μην πας εδώ ταυτίζεις τόσο πολύ με αυτές τις οπέρες πλατφόρμες, διότι δεν είναι και ό,τι καλύτερο. Εγώ το ταυτίζω σαν ποιοτικό μέσο. Μπράβο, αυτό ακριβώς. Δεν θέλω να μπω στη λογική να είμαι social media έτσι. Αυτό ακριβώς. Ναι. Δημήτρη. Ναι. Ανδρέα, για να γραφτεί κάποιος στην πλατφόρμα τι χρειάζεται? Χρειάζεται ίντερνετ, βασικές γνώσεις να μπορεί να κάνει ένα browsing. Έχει γίνει σχεδιασμός της πλατφόρμας ώστε να είναι εύκολη εγγραφή. Γίνεται δωρεάν για τους εθελοντές, δωρεάν για τις εθελοντικές ομάδες που δεν έχουν νομική μορφή ή έχουν μια πολύ συγκεκριμένη αρμοδιότητα, π.χ. εσάς για το ραδιόφωνο ας πούμε, π.χ. Special Force, ειδικές δυνάμεις παρέμβασης ας πούμε, όπως είναι πυροσβεστική ή ομάδες εθελοντών που βοηθάνε την πυροσβεστική. Αυτές είναι όλες δωρεάν. Μετά μπαίνουμε, για να μπορέσει και να αναπτυχθεί η πλατφόρμα, έχουμε ορίσει ένα χαμηλό συνδρομητικό πακέτο για τις ΜΚΟ, για τις ΣΑΜΚΕ και για τα φεστιβάλ, παύλα εκθέσεις και για τους δήμους, οι οποίοι θα έχουν τη δυνατότητα να έχουν μια χαμηλή ετήσια συνδρομή, ώστε να έχουν τη δυνατότητα να δημοσιεύουν τις εθελοντικές τους δράσεις. Δηλαδή, αντί να πληρώνουν χορηγούμενα στο Facebook ή να παίρνουν τηλέφωνα ή να στέλνουν email, θα μπαίνουν σε μια λογική ότι με 3 κλικς θα τελειώνει εκεί η δουλειά και εμείς ουσιαστικά προσπαθούμε να κάνουμε influence, να επηρεάζουμε δηλαδή τον κόσμο, να τον ενημερώσουμε γιατί είναι καλό να κάνεις εθελοντισμό. Και δεν το λέω γιατί έχω την εμπειρία και το background ότι είμαι αυτό που είμαι, γιατί βοήθησα πάρα πολύ κόσμο και βοηθήθηκα πάρα πολύ. Δηλαδή, πλέον το βλέπω ότι αν δεν βοηθήσω θα πάθω κάτι. Μπορεί να ακούγεται λίγο ονειρικό και λίγο περίεργο, αλλά έτσι είναι. Τουλάχιστον στον κύκλο μου ή παραπάνω. Μ' αρέσει πάρα πολύ αυτή εδώ πέρα η κουβέντα, Αντρέα, γιατί εμείς είμαστε με το ραδιόφωνο, ξέρεις, μέσα στη φωτιά. Είμαστε καπνισμένοι. Λοιπόν, γιατί πάντοτε έτσι ξεκινάμε με αυτό το σκεπτικό, όπως είναι το δικό σου και μ' αρέσει πάρα πολύ, με έτσι μια ουσιαστική, ας το πούμε, παρέμβαση μέσα στην κοινωνία μας, χωρίς κόντρες και χωρίς να μπούμε ας πούμε μέσα σε καταστάσεις οι οποίες τέλος πάντων μας αναγκάζουν ας πούμε πολλές φορές να ξεφεύγουμε κιόλας και από το στόχο. Αλλά η αλήθεια είναι, Αντρέα μου, ότι δυστυχώς η κοινωνία μας είναι έτσι δομημένη που αυτή εδώ πέρα η πλατφόρμα θέλει πολύ, από ό,τι καταλαβαίνω και το καταλαβαίνεις βέβαια και εσύ, πολύ μεγάλη προσοχή, γιατί κάποια στιγμή μπορεί να την επιτεθούν. Έχουμε σκεφτεί αυτές τις περιπτώσεις. Όχι ηλεκτρονικά να σε επιτεθούν, ηλεκτρονικά με ιούς και τέτοια. Κατάλαβες τώρα, ναι. Όχι, κατάλαβα. Ναι. Εμείς, καταρχήν, άμα δεν είχα το background μου, αυτό το background δεν θα μπορούσα ποτέ να ασχοληθώ ηθικά με κάτι τέτοιο. Επίσης, είναι πολύ αμφίβολο αν θα μπορούσε κάποιος άλλος μη εθελοντής να τρέξει κάτι αντίστοιχο. Γιατί μπορεί να μην το δει σαν τι impact θα κάνει, μπορεί να το δει καθαρά σαν business. Η λογική που ακολουθούμε είναι τι θέλουμε να κάνουμε, πώς θέλουμε να το κάνουμε, πώς μπορούμε να το προστατεύσουμε. Οπότε τι κάνουμε, έχουμε ορίσει τους κανόνες και για μας, το οποίο θα περάσει στο καταστατικό. Εγώ είμαι 29 χρονών, έχουμε ένα καταστατικό το οποίο είναι πολύ πρόχειρο, θα βελτιωθεί. Θα περαστούν αυτοί οι κανόνες μέσα στο καταστατικό και για να μπορέσει να προστατευτεί η ιδέα και όλη η προσπάθεια, πλέον δεν θα χρειάζεται να παίρνουμε αποφάσεις, θα γίνονται όλα αυτόματα όσον αφορά τις ΜΚΟ. Γιατί οι ΜΚΟ είναι αυτές που δυστυχώς έχουν αποθαρρύνει τον κόσμο
Ναι, μην ξεχνάς τώρα ότι είναι και τεχνητή νοημοσύνη και αν λίγο εξειδικευτείς πάνω σε αυτό... Θέλουμε να βάλουμε τεχνητή νοημοσύνη. Σου δημιουργεί πάρα πολλές δικλείδες ασφαλείας ανάλογα με τους κινδύνους που εσύ πιστεύεις ότι μπορεί, ας πούμε, να σε επηρεάσουν, ξέρω εγώ, την εργασία. Πάμε σε ένα έτσι μουσικό διάλειμμα και επανερχόμαστε. Σ' αρέσει η συζήτηση ή θέλεις να κάνουμε τίποτα άλλο? Αν μιλάς σε μένα? Ναι, σε σένα. Εγώ τη γουστάρω τη συζήτηση. Μου αρέσει να μιλάω με άτομα τα οποία έχουν ίδιο mindset. Λοιπόν, εγώ το λέω γιατί ξέρεις, έχουμε και αυτή εδώ πέρα τη διαφορά ηλικίας. Έχω τα διπλάσια χρόνια από σένα και σε θεωρώ, ας πούμε, έτσι... Το θέμα είναι πώς νιώθεις, τι ηλικία νιώθεις. Ναι, και επειδή είσαι ενεργός πολίτης, ξέρεις, νιώθω αυτή εδώ πέρα την ανησυχία ότι παιδιά που έχουν αυτή την, ειδικά νέους, ας πούμε, που έχουν αυτή την, πώς να σου πω, τη διάθεση να μπουν μέσα και να εργαστούν χωρίς πονηριές και όλα αυτά εδώ πέρα τα χαζά. Λοιπόν, νιώθω την υποχρέωση κιόλας, ξέρεις, της συμβολισμού, ας πούμε, θα έλεγα, αν συγγνώμη που το λέω έτσι, και προστατευτικά, σαν, ας πούμε, ξέρω εγώ, και γονιός κιόλας, να φανταστείς ότι ο γιος μου είναι πολύ πιο μεγαλύτερος από σένα, έτσι. Λοιπόν... Καλοδεχούμενα όλα τα σχόλια, να τα ξελογούμε και ναι. Εγώ απλώς ερωτήσεις, να ξέρεις, ότι κάνω για αυτό εδώ πέρα το λόγο, έτσι. Καλά κάνεις. Μα και εγώ πριν κάνεις εσύ την ερώτηση έπρεπε να συλλογιστώ και εγώ αυτές τις ερωτήσεις για να μπορέσω να βρω τη λύση. Ναι. Και εγώ πριν ξεκινήσω έλεγα πώς, τι, γιατί. Ναι. Και άμα πω στις ειδήσεις σαν τους άλλους, τι θα γίνει? Ναι. Οπότε... Είδες πόσο λεπτές ισορροπίες είναι. Πας να κάνεις κάτι καλό και μπορεί ξαφνικά, ας πούμε, γι' αυτό θέλει ασφαλιστικές δικλείδες, συμμαχίες. Τρικλείδες, ναι. Και να ξέρεις ότι το ραδιόφωνο, βέβαια, το δικό μας στηρίζει τη δική σου την προσπάθεια και των συνεργατών σου. Δεν το συζητάμε αυτό εδώ πέρα, έτσι. Πάμε σε μουσικό διάλειμμα και συνεχίζουμε την κουβέντα. Πάντως μπράβο σου, 1000 μπράβο μέχρι τώρα. Ευχαριστώ. Hush now, child, and don't cry. Your folks might understand you by and by. Just move on up toward your destination. Though you may find from time to time complication. And take the trip. Though there may be wet road ahead and you cannot slip, just move on up. For peace you'll find into the steeple of beautiful people where there's only one kind. So hush now, child, and don't cry. Understand you by and by. Move on up and keep on wishing. Remember your dream is your only scheme, so keep on pushing. Take nothing less than the supreme best. Do not obey, rumors people say, but you can pass
Συνεχίζουμε εδώ στην Φωνή των Εθελοντών. Γρηγόρης Βεριώτης στο μικρόφωνο και Δημήτρης Καναβός από τη Hellenic Media Group που οργανώνει την εκπομπή αυτή, η Φωνή των Εθελοντών. Και μαζί μας σήμερα έχουμε τον Αντρέα Κουντουρά, που είναι υπεύθυνος επικοινωνίας μια ψηφιακής πλατφόρμας εθελοντισμού, η οποία δημιουργήθηκε με στόχο την οργάνωση, ψηφιοποίηση και προώθηση της εθελοντικής δραστηριότητας σε ατομικό και εταιρικό επίπεδο. Και βέβαια έχουμε ανοίξει ήδη την κουβέντα και χαίρομαι πάρα πολύ που κάνουμε έτσι τόσο ανοιχτά αυτή την συζήτηση. Λοιπόν, έχω αρκετά ερωτήματα, αλλά θα δώσω το λόγο στο Δημήτρη. Δημήτρη. Εγώ δεν έχω κάτι άλλο να ρωτήσω, γιατί με κάλυψε και με το πλευρά των εθελοντών. Μιλάμε για τις ομάδες δασοπροστασίας, που και αυτές στηρίζονται μόνο στο ιδιωτική πρωτοβουλία, δηλαδή δεν βγάζουν χρήματα από τη δράση τους, μόνο υποστηρίζονται με υλικά μέσα. Αυτή τη στιγμή που αυτό είναι δωρεάν για αυτές τις ομάδες, για μένα είναι πολύ σημαντικό και ως εθελοντικό δίκτυο, αλλά και σαν εκπομπή, έτσι. Τώρα για τη ΜΚΟ δεν έχω προσθέσω κάτι, γιατί ο ρόλος είναι πολύ περίεργος. Οπότε μπορώ να ευχηθώ μόνο καλή επιτυχία στην πλατφόρμα και θα έχουμε κάποια συνεργασία, αν το επιθυμεί και ο Αντρέας. Εννοείται, έχετε πρόσκληση να κάνετε ομάδα. Μπορεί κάποιος να θέλει να ακολουθήσει αυτό που κάνετε ή να προσθέσει κάτι σε αυτό που κάνετε. Όσον αφορά για τις ομάδες δασοπροστασίας και τα λοιπά, μπαίνουμε σε μια λογική ότι ναι, αυτοί δεν μπορεί να πληρώνουν για κάτι τέτοιο. Είναι πολύ συγκεκριμένος ο ρόλος τους και πολύ σημαντικός. Οπότε δεν θα μπορούσαμε και ηθικά αλλά και οικονομικά και πρακτικά δηλαδή να τους συζητήσουμε κάτι. Ναι, γιατί το θέμα είναι πολύ λεπτό κιόλας και είναι πολύ εύκολο να μπορεί να σου βγει που λέμε το μάτι πάνω σε αυτό. Είναι και αυτό μέσα στη διαχείριση κρίσης σε εταιρικό επίπεδο. Ναι, σωστά. Να κάνω εδώ πέρα μια παρέμβαση. Ξέρεις, σε αυτή εδώ πέρα την εργασία, αυτή εδώ πέρα της πλατφόρμας, εγώ θα ήθελα πραγματικά να είναι επαγγελματική. Ξεκάθαρα επαγγελματική. Να υπάρχουν θέσεις εργασίας, να οργανώνει... Να διορθώσω, το θέσεις εργασίας δεν μ' αρέσει σαν όρος. Ορίστε, πες μου, τι θα ήθελες? Εθελοντικές ανάγκες. Όχι, εγώ μιλάω τώρα ότι για μένα θα ήταν καλό, έτσι, εσένα ας μη σ' αρέσει. Να είναι, εγώ το παίρνω πάνω μου. Άστο, δεν αφορά εσένα. Λοιπόν, εγώ θα ήθελα πραγματικά να είναι, πώς να σου πω, επαγγελματική η πλατφόρμα. Δηλαδή κανονικά, εντάξει, να υπάρχουν εργαζόμενοι, να υπάρχουν γραφεία, να υπάρχουν αυτοκίνητα, να υπάρχουν ό,τι χρειάζεται για να εργαστείτε όσο γίνεται πιο έντονα για ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά καίει αυτή τη στιγμή. Καίει το να ενεργοποιηθούν οι πολίτες και να μπουν μέσα στη διαδικασία, να συμβάλλουν εθελοντικά αυτοί βέβαια, έτσι, για να μπορούμε να αντιμετωπίσουμε, ας πούμε, καταστάσεις κρίσεων ή εθελοντικές εργασίες που έχουν σχέση με παροχές, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε αδύνατες ομάδες κλπ. Νομίζω ότι δεν θα ήταν καθόλου άσχημο, έτσι, και δεν θα το παρεξηγούσα καθόλου να είναι κανονικά με εταιρεία η οποία κάνει αυτό εδώ πέρα, αυτή την εργασία, εντάξει, για να μπορεί ο πολίτης να βρίσκει τη θέση του μέσα στον εθελοντισμό. Τι κακό δηλαδή είναι? Εγώ δεν το έχω καταλάβει αυτό. Λόγω της δραστηριότητας γενικά στον εθελοντισμό, όποιος ασχολείται είναι γενικά ύποπτο. Εμείς λέμε ξεκάθαρο ότι είμαστε ύποπτο στο τι όμως? Αυτό εδώ πέρα
Δεν το καταλαβαίνω. Όταν λες ότι φτιάχνω μια πλατφόρμα ηλεκτρονική, αυτό έχει κόστος. Εγώ δεν μπορώ να μπω στη λογική αυτών που το θεωρούν ύποπτο. Εμείς λέμε πολύ, άμα το θεωρούσαμε εμείς ύποπτο, μπορεί να μην το κάναμε, ας πούμε. Εγώ προσπαθώ να μπω στα παπούτσια αυτών που το θεωρούν, αλλά δεν μπορώ. Ναι, γιατί να το θεωρήσεις ύποπτο και τι, από τη στιγμή που διατελείς ένα έργο, έτσι, δεν υπάρχει ύποπτο σε αυτή την περίπτωση. Αλλά νομίζω πολλές φορές ότι χρειάζεται να είναι και πιο ξεκάθαρα τα πράγματα, ας πούμε. Εντάξει, και για σας που αφιερώνετε τόσο χρόνο, έτσι. Ναι, εμείς το λέμε ξεκάθαρα ότι είμαστε εταιρεία και προσπαθούμε να δίνουμε δωρεάν εργαλεία σε αυτούς που το χρειάζονται. Έτσι, αυτό ακριβώς. Και κανονικές υπηρεσίες σε ΜΚΟ, σε εταιρείες, σε φεστιβάλ κτλ. Αυτό ακριβώς. Είναι πολύ ξεκάθαρο το αυτό τοπίο ακριβώς. Και δεν ασχολούμαστε καθόλου με donations. Έτσι, θα κάνετε τον αγώνα σας κανονικά. Και βέβαια δεν θα περιμένεις και τίποτα από την πολιτεία, η οποία πολιτεία είναι άστα να πάνε, ας πούμε. Και επιχειρηματικά είναι και πολύ δύσκολος αυτός ο αγώνας. Δηλαδή, βέβαια, τι λες τώρα. Ο χρόνος που έχουμε υπολογίσει για να πιάσει η ιδέα είναι 3-4 χρόνια. Για βάλε λίγο. Δηλαδή, και λίγο παραπάνω. Βέβαια, εμείς μπορούμε και μιλάμε με εξωτερικό κατευθείαν. Δηλαδή, ό,τι κάνουμε εδώ μπορούμε να το κάνουμε και στην Ευρώπη. Και έχουμε ορίσει ότι αυτή τη στιγμή, δεν ξέρω αν γνωρίζετε, υπάρχει ο ορισμός εθελοτουρισμός. Τι γίνεται, επειδή ο εθελοτουρισμός προφανώς δεν απευθύνεται στους εθελοντές, απευθύνεται σε τουρίστες, οι οποίοι θέλουν να ζήσουν μια εμπειρία εθελοντικής δραστηριότητας, την οποία την πληρώνουν. Δηλαδή πληρώνει κάποιος για να ταξιδέψει κάπου, πληρώνει και ακριβά κιόλας, για να πάει να βοηθήσει, ας πούμε, σε ένα καταφύγιο. Και το καταφύγιο, ας πούμε, έχει ένα income, ένα εισόδημα, και την προμήθεια την παίρνει, ας πούμε, η πλατφόρμα που κάνει τη διασύνδεση. Εμείς αυτό θέλουμε να το αλλάξουμε. Θέλουμε ουσιαστικά τα ζευγάρια, αυτοί που ταξιδεύουν μόνοι τους ή οι παρέες που είναι πιο ανοιχτές, αν θέλουν να κοινωνικοποιηθούν ή να γνωρίσουν την κουλτούρα, είτε να πάρουν κάποια συμβουλή συμμετέχοντας μέσα σε μια εθελοντική δραστηριότητα στο εξωτερικό, δηλαδή κάποιος να πάει, ας πούμε, στη Γαλλία, είδε κάποια σημεία, λέει: υπάρχει και μια εθελοντική δράση εδώ, κοινωνική κουζίνα. Ας πάω. Και ξέρεις, γνωρίζεις εκεί άτομα της ηλικίας σου, σε βοηθήσουν να πιείτε και μια μπύρα. Όλο αυτό δωρεάν, ούτε να πληρώσει, ούτε να κάνεις, ούτε τίποτα. Και επειδή εμείς θέλουμε να το πάμε κατευθείαν σε εξωτερικό, ήδη μιλάμε με 4 χώρες και ήδη μπαίνουμε σε μια λογική να βγάλουμε και εκπαιδευτικό, παιδική σειρά προσομοίωση εθελοντικών δράσεων, ώστε να μπορούμε να δίνουμε και υλικό στα παιδιά. Γιατί εντάξει, είναι πολύ κλασική η ατάκα, αλλά τα παιδιά είναι αυτοί που θα αλλάξουν ριζικά τον τρόπο λειτουργίας. Οπότε αν μπορέσουμε από την αρχή να τους δώσουμε να καταλάβουν τι σημαίνει εθελοντής και τι κερδίζει με τον εθελοντισμό, μακροπρόθεσμα κερδίζεις. Δηλαδή, ό,τι κάνουμε είναι μακροπρόθεσμο. Δεν μπορούμε να κάνουμε shortcuts. Ναι. Αντρέα, μπράβο σου. Εξωστρέφεια, η δεύτερη τέτοια. Συνεργασίες με το εξωτερικό. Σημαντικότατο. Όχι στην εσωστρέφεια και στη μιζέρια. Εξωστρέφεια. Ανάπτυξη συνεργασιών. Ανταλλαγές ιδεών, ανταλλαγές πληροφοριών, τεχνογνωσίας. Είναι 1002 πράγματα. Έχετε ανοίξει ένα πολύ μεγάλο κεφάλαιο. Πίστεψέ με, είναι τόσο μεγάλο που και εσείς θα εκπλαγείτε. Θα βρίσκετε κάθε φορά μπροστά σας κάτι καινούριο και κάτι τόσο χρήσιμο που θα λες αυτό πρέπει χθες να το κάνουμε. Έτσι, και ξέρεις πολύ καλά ότι η κινητήρια δύναμη σε όλα αυτά εδώ πέρα τα πράγματα είναι το χρήμα. Δυστυχώς. Λοιπόν, από την επικοινωνία με άλλους, δηλαδή μπορεί να δεις κάτι, ας πούμε, το οποίο θα πρέπει να ταξιδέψεις και να πας στην Κοπενχάγη, για παράδειγμα, έτσι. Πού θα τα βρεις τα χρήματα αυτά εδώ πέρα για να πας? Ναι, αλλά αυτό το ταξίδι που θα κάνεις εκεί και θα γυρίσεις μπορεί να ωφελήσει μια κοινωνία, ας το πούμε, η οποία
πάσχει από κάτι που το θεωρεί άλυτο και εσύ έρχεσαι και δίνεις τη λύση. Δηλαδή θέλω να σου πω ότι το τι θα συναντήσετε μπροστά σας και θα δείτε στο τέλος ότι ναι, θα με θυμηθείς, είχε δίκιο ο Γρηγόρης, δεν μπορώ να το κάνω γιατί έχω εγκλωβιστεί μέσα σε μια λογική ντε και καλά, ας πούμε, εθελοντισμού, και στο λέω εγώ που έχω εγκλωβιστεί χρόνια μέσα σε αυτό εδώ. Έτσι, το θέμα, γιατί εργατοώρες, χάνω δηλαδή πάρα πολλές εργατοώρες για τον εθελοντισμό, και αυτό τελικά βγήκε εις βάρος στην εργασία μου, σε μένα δηλαδή, στα οικονομικά μου. Εντάξει, που θα μπορούσε το λιγότερο, δηλαδή. Μα θα μπορούσα να τα αποφύγω. Θα μπορούσα να τα αποφύγω. Τα λεφτά που μπορεί να δίνεις, ο χρόνος που. Δηλαδή είναι πολλά, δεν είναι μόνο ο χρόνος. Βέβαια. Αυτό το πέρα να το λάβετε πολύ σοβαρά υπόψη σας. Και αυτό εδώ πέρα είναι που λέμε η κοινωνική ευθύνη. Από τη στιγμή που δεις ότι πηγαίνει πολύ καλά η πλατφόρμα αυτή, χωρίς να βάζεις στο μυαλό σου καμία Ευρωπαϊκή Ένωση, κυβέρνηση, προγράμματα, τέτοια, μη τα βάζεις καθόλου στο μυαλό σου. Απλώς μπορεί να βάλεις ένα άτομο και να πεις ψάξε άμα βρεις τίποτα, ας πούμε, ξέρω εγώ, να μπούμε σε κανένα πρόγραμμα και αν μπορούμε να κάνουμε τέλος πάντων κάτι που υπολογίζεται, εντάξει, καλώς να έρθει. Αλλά μην τα υπολογίζεις πολύ πολύ. Στα χεράκια σου και στα ποδαράκια σου και στο μυαλουδάκι σας. Αυτό είναι. Πίστεψέ με. Το έχετε, το ξέρω. Το έχουμε προνοήσει ήδη. Έχουμε στο γραφείο 2 άτομα τα οποία κάνουν πρακτική από το εξωτερικό. Erasmus Students Plus λέγεται. Η μία είναι από Τουρκία και η άλλη είναι από Ρουμανία. Μπορούμε να κάνουμε ένα κατευθείαν opening στις δύο χώρες. Να κάνουμε μία έρευνα, το προετοιμάσουμε, να καταλάβουμε κι εμείς με τι άτομα δουλεύουμε αυτή τη στιγμή, γιατί αυτοί που κάνουν την πρακτική μπορεί εν τέλει να είναι συνεργάτες και οι αρμόδιοι στην αντίστοιχη χώρα. Είναι ένα crash test. Εμείς τους δεχόμαστε όλους τους φοιτητές οι οποίοι έρχονται από εξωτερικό. Έχουμε κάνει 30 και 40 αιτήσεις σε εμάς. Έχουν έρθει οι 3, θα έρθει άλλη μία. Είμαστε ανοιχτοί και αφιερώνουμε το χρόνο μας ώστε να καταλάβουν και τα παιδιά τι κάνουμε, πώς το κάνουμε, να μπουν στη δικιά μας τη λογική, να μας δώσουν ό,τι έχουν από τη χώρα τους σε τέτοιες λογικές, γιατί ξέρουν το που κάνουν την αίτηση, ώστε είτε να μας εμπλουτίσουν με μία γνώση από τη χώρα τους, είτε να μπορέσουμε να κάνουμε την έρευνα και να μπορέσουμε να πάμε εμείς στη χώρα τους με μία πιο καλή θέση. Λοιπόν, εμείς με τον Δημήτρη, ο Δημήτρης ξέρω ότι συμφωνεί, λοιπόν θα είμαστε στο πλευρό σας. Το ραδιόφωνο είναι ανοιχτό για σας, σε εκπομπές οι οποίες είναι και πρωινές και εδώ πέρα βέβαια στους εθελοντές. Εύχομαι τα καλύτερα όμως. Ξέρω ότι θα τα καταφέρετε. Είμαι πολύ χαρούμενος που γνωριστήκαμε. Δημήτρη. Και εγώ το ίδιο, Γρηγόρη, και εγώ έχουμε καλή επιτυχία και καλή δύναμη προς το παρόν. Σας ευχαριστώ πολύ για τη φιλοξενία, για αυτή την πολύ ζεστή κουβέντα. Και εγώ χάρηκα έτσι που τα είπαμε και μπορούμε και καταλαβαίνόμαστε και λέμε όρους οι οποίοι μπορεί να ακούγονται πολύ απλοί, αλλά στο επιχειρήν είναι λίγο πιο δυσνόητοι. Ευτυχώς για τον εθελοντισμό η Ευρωπαϊκή Ένωση έχει ορίσει ένα κανονιστικό πλαίσιο 17 βιώσιμων στόχων, που αυτή κατά τύχη είναι το πνεύμα του εθελοντισμού. Οπότε οι εταιρείες μπορούν να βελτιώσουν κάποια κριτήρια εταιρικά για καλύτερη χρηματοδότηση, για επιλογή της εταιρείας σαν πελάτες, για 1002 λόγους, μέσα από τον εθελοντισμό. Οπότε προσκαλούμε τις ΜΚΟ, τις εταιρείες, είτε είναι μεγάλες είτε είναι μικρές, και τους εθελοντές, σε βάθος 2 εβδομάδων που θα είναι ολοκληρωμένο, γιατί αυτή τη στιγμή κάνουμε τη χαρτογράφηση, να ασχοληθούν, να κάνουν μια περιήγηση, να μας πούν τη γνώμη τους, θα κάνουμε και μια έρευνα και να μπορέσουμε να υπάρχει και άμα θέλουν να κάνουμε μια συνεργασία
και σε αυτή την πιλωτική μας περίοδο. Γιατί η πιλωτική περίοδος για μας είναι δωρεάν. Προσπαθούμε να γνωρίσουμε το κοινό μας, να προσαρμοστούμε στο περιβάλλον κτλ. Αλλά χάρηκα πολύ για αυτή τη συζήτηση, γιατί συνήθως δεν δίνουμε συνεντεύξεις ακόμα. Και αν θα δώσουμε δεν θα έχουμε τόσο χρόνο, οπότε ευχαριστώ. Τίποτα, θα έχεις όσο χρόνο θέλετε, έτσι. Εδώ πέρα στο ραδιόφωνο, χωρίς δεύτερη κουβέντα, έρχεσαι σε επαφή είτε μαζί με τον Δημήτρη, ό,τι θέλεις. Λοιπόν, και λες, θέλω να πω αυτά. Λοιπόν, και εμείς θα είμαστε στο πλευρό σου και όλης της ομάδας σου. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες στην εκπομπή και εύχομαι να τα ξαναπούμε σύντομα και να έχεις καλά αποτελέσματα. Ευχαριστώ πολύ, ευχαριστώ. Δημήτρη, μπορείς να κλείσεις, ορίστε. Από μένα να έχετε ένα καλό απόγευμα, μια υπέροχη νύχτα και όσοι είστε διακοπές να προσέχετε. Γεια χαρά. When your baby leaves you all alone and nobody calls you on the phone, don't you feel like a crying? Don't you feel like crying? Well, here I am, honey. Come on, you cry to me when you're all alone in your lonely room, and there's nothing but the smell of her perfume. Don't you feel like a crying? Don't you feel like crying? Don't you feel like a cry? Come on, cry to me. Oh, nothing can be sadder than a glass of wine alone. Loneliness, such a waste of time. Oh yeah, you don't ever have to walk alone. You see, come on, take my hand, baby, won't you walk with me? Oh yeah, when you're waiting for a voice to come in the night, but there's